Ο λόγος στον κύριο Παπαπαναγιώτου Σταύρο, Γενικός Διευθυντής Internet Business Ελλάς. Ναι. Εμείς είμαστε η τρίτη εταιρεία που συμπληρώνουμε την παροχή υπηρεσιών, δηλαδή, και ασχολούμαστε κυρίως με ψηφιακές εφαρμογές. Τώρα, εμείς είμαστε στο κομμάτι καθαρά ψηφιακών εφαρμογών. Συνεργαζόμαστε με την Interoptics, έχουμε κάνει ψηφιακές εφαρμογές και στον πολιτισμό και στον τουρισμό. Έτσι λίγο, σε σχέση με τα ψηφιακά αποθετήρια, χρησιμοποιούμε το Reasonable Graph σε επίπεδο, συνδεόμεθα με microservices και διάφορα άλλα θέματα. Τώρα, σαν εταιρεία, λοιπόν, ασχολούμαστε πάρα πολλά χρόνια με τα συστήματα διαχείρισης περιεχομένου. Με διαχείριση έργων είμαστε σχεδόν το σύνολο της εταιρείας πιστοποιημένοι και εγώ είμαι διδάκτορας του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, από αυτούς του Imperial. Όλα τα παιδιά είναι με ακαδημαϊκά προσόντα και από συμπεριφορά και τα λοιπά, ίσως από τα καλύτερα της αγοράς, θα έλεγα, χωρίς να θέλω να θίξω κανέναν. Ασχολούμαστε πολύ στο κομμάτι του AR-VR και επειδή άκουσα και πριν και την κυρία από το Ίδρυμα Ελευθερίου Βενιζέλου, να ξεκαθαρίσω λίγο. Το AR είναι μια τεχνολογία στο κομμάτι της επαυξημένης πραγματικότητας που επικαλύπτει ουσιαστικά τον πραγματικό κόσμο με ψηφιακές πληροφορίες σε εικονικά αντικείμενα. Δηλαδή, ένα απλό παράδειγμα είναι μπαίνεις σε ένα e-shop και κάνεις μια δοκιμή ρούχων. Αυτό είναι AR εφαρμογή, επαυξημένη πραγματικότητα. Δηλαδή, πας εκεί, δοκιμάζεις τα ρούχα σου, στο e-shop μέσα, σε ένα demo κτλ. Το VR είναι ένας εντελώς εικονικός κόσμος. Εμβυθίζεσαι, δηλαδή, κάνεις μια μορφή εμβύθισης μέσα σε έναν εικονικό κόσμο. Αυτό, λοιπόν, έτσι για διαφορά, για να δούμε και τις εφαρμογές, γιατί όλα αυτά καλά είναι. Μιλάμε τώρα ότι οι βιβλιοθήκες πρέπει να μετεξελιχθούν σε ένα οικοσύστημα ψηφιακό, αλλά πριν από αυτό πρέπει πρώτα να έχεις οργανώσει τα αρχεία σου, να έχεις κάνει ορισμένα πράγματα βασικά και μετά να πας σε αυτό το κομμάτι που λέμε ψηφιακές εφαρμογές. Δηλαδή, δεν μπορούμε να μιλάμε για ψηφιακό υποσύστημα πριν έχουν ολοκληρωθεί ορισμένα πράγματα πριν. Δηλαδή, και στο κομμάτι του αποθετηρίου και στο κομμάτι της τεκμηρίωσης και στο κομμάτι της ψηφιοποίησης κτλ. Τουλάχιστον αυτό λέει η δικιά μας εμπειρία και η εμπειρία μου τόσα χρόνια στον χώρο και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Εμείς, σαν εταιρεία, επίσης ασχολούμαστε πολύ και με έργα μηχανικής μάθησης, δηλαδή με αλγορίθμους μηχανικής μάθησης και στο κομμάτι το ιατρικό, στο defense κτλ. Είμαστε πολύ υπερήφανοι. Επίσης, είμαστε συνεργάτες στην έδρα UNESCO, που chair holder είναι ο κύριος Βέργαδος, ο κύριος Δημήτρης Βέργαδος. Ακούσετε και την ομιλία του πριν, καθηγητής του Πανεπιστημίου Πειραιώς, Λάκων. Ζει για τη Λακωνία, όσο καιρό το γνωρίζω εγώ τουλάχιστον, αρκετά χρόνια, για την πατρίδα του. Είναι πολύ σημαντική η όλη δραστηριότητα της έδρας και στο κομμάτι και της ευαισθητοποίησης του κοινού και όχι μόνο, και στο κομμάτι της εκπαίδευσης και στο κομμάτι, δηλαδή, της διατήρησης πολιτιστικής κληρονομιάς. Τώρα, από τις λύσεις μας, εμείς έχουμε εικονικά και ψηφιακά μουσεία που έχουμε υλοποιήσει για πελάτες, 360 VR βίντεο, AR εφαρμογές, VR εφαρμογές, εφαρμογές για κινητά τηλέφωνα. Στο κομμάτι των πολιτιστικών διαδρομών, επίσης, διασύνδεση ψηφιακών πολιτιστικών διαδρομών, διαδικτυακή προβολή, διαδραστικές εφαρμογές. Για να πω λίγο, επίσης ασχολούμαστε πολύ με 3D ψηφιοποιήσεις. Ένα έργο που έχουμε κάνει είναι και το Digital Arc, δηλαδή που είναι η ψηφιοποίηση, το ψηφιακό τόξο μεταξύ Ελλάδας-Κύπρου. Μπορείτε να μπείτε και στο Sketchfab να δείτε έργα μας. Έχει μέσα επίσης και ορισμένα αντικείμενα θρησκευτικού από διάφορες εκκλησίες και τα λοιπά που έχουμε. Και μάλιστα τώρα πάμε και σε ένα βήμα περισσότερο σε ερευνητικά έργα κυρίως, που αντί για 3D models βάζουμε μέσα και τη διάσταση του χρόνου και κάνουμε το 4D. Μην καθίσω να το εξηγήσω τώρα. Σαν εταιρεία, επίσης, όλο το κομμάτι, ένα μέρος του κομματιού, έχουμε μια συνεργασία, γιατί έχουμε φτιάξει ένα τεχνοβλαστό στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, λέγεται INSYS. Εκεί έχουμε ένα team, μια ομάδα, XR Group τη λέμε εμείς, έχει και το AR-VR εφαρμογές σε συνεργασία με εμάς στην Αθήνα. Είναι πολύ δυνατή ομάδα, κατεβαίνουμε μαζί σε ερευνητικά, υλοποιούμε μαζί. Επικεφαλής βέβαια της εταιρείας είναι ο κύριος Μιχάλας, που είναι και επικεφαλής του εργαστηρίου της Miranet, που είναι του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, και μια συνεργασία που έχουμε επίσης με το εργαστήριο έξυπνων πόλεων, διαδικτύου των πραγμάτων και ψηφιακού πολιτισμού του Πανεπιστημίου Πειραιά. Έχουμε ασχοληθεί λοιπόν πολύ και με ψηφιακά δίδυμα. Ήταν ένα ερευνητικό έργο που κάναμε με το εργαστήριο του Πανεπιστημίου Πειραιά,
το οποίο ήταν και πρώτο στο είδος του, με τη Γενική Γραμμή, που ουσιαστικά αυτό ήταν ένα ψηφιακό δίδυμο το οποίο απεικονίσαμε όλες τις μηχανές ενός πλοίου για προληπτική συντήρηση και έγινε με την Attica Group. Πολύ πρωτοποριακό στο είδος του, το έχουμε κάνει πράξη και λειτουργήσε και πάρα πολύ καλά και με πολύ καλά αποτελέσματα. Θέλω να το τονίσω αυτό γιατί γενικώς ακούμε AI, ψηφιακά δίδυμα, έχει καταντήσει μαρουλόφυλλο. Δηλαδή, όλοι λένε AI, ότι το AI θα κάνει τα πάντα κτλ. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Εγώ είμαι υπέρ του AI. Και άκουσα και από έναν κύριο το πρωί ότι ο βιβλιοθηκονόμος πρέπει να ξέρει κώδικα. Είμαστε στην εποχή πλέον του low code, no code. Και έχω περάσει πολλά. Έχω χάσει τα μαλλιά μου από τον κώδικα. Έχω χάσει τα μαλλιά μου από το να κάνω management προγραμματιστών. Το AI δεν είναι πανάκια, δεν λύνει τα πάντα. Αντιθέτως, και κώδικα να του βάλεις να γράψει, πρέπει να ξέρεις πώς θα το χρησιμοποιήσεις αυτόν τον κώδικα. Δεν είναι δηλαδή ότι το βάζω και κάνω. Έχουμε σχέση επίσης και με έργα που έχουμε κάνει και ερευνητικά με ολογράμματα. Εκεί χρειάζεται την τεκμηρίωση. Δηλαδή, το μόνο ολόγραμμα ή μη ολόγραμμα που είδα στον ελληνικό χώρο ήταν αυτό του Παύλου Μελά. Αλλά εκεί είχαν μια φοβερή τεκμηρίωση, ακόμα και τα κουμπιά της στολής από τη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων. Το τι θα κάνεις, το πώς θα δεις τα γράμματα, το πώς έκανε την κίνηση ο Παύλος Μελάς. Αν δεν έχεις την τεκμηρίωση, δεν έχεις το υλικό, δεν έχεις όλο το storytelling που, από τις πηγές, δεν μπορείς να παίξεις, να κάνεις εφαρμογή. Είναι πολύ σημαντικό. Γιατί δεν είναι, επαναλαμβάνω, παρόλο που είμαι και εγώ διδάκτορας είμαι του Μετσοβίου και του MIT, αλλά αυτά τα οποία γίνονται όλα τα κάνουμε ψηφιακά. Okay, συμφωνώ. Αλλά δεν είναι πανάκια, να το ξαναεπαναλάβω. Δεν γίνεται πληροφορική, δεν γίνεται αυτοματοποίηση, digital transformation, χωρίς να έχεις πρώτα τις υποδομές. Σε σύστηματα διαχείρισης προορισμού, επίσης έχουμε σε πολιτιστικά μονοπάτια, με αλγορίθμους μέσα, και σε πολιτιστικά προϊόντα, τοπικές επιχειρήσεις, ψηφιακό χρονολόγια, ψηφιακές πηξίδες, όλα αυτά τα κατέχουμε. Σε DMS τώρα έχουμε φτιάξει ένα site εδώ και 3 χρόνια, που είναι το All About Πελοπόννησος. Είναι πρώτο στην Google. Το έχει ένας συνεργάτης μας στο Άργος. Προσπαθεί το αναπτύσσει. Έχει και μέσα θεματάκια για τη Σπάρτη, για όλους τους νομούς κτλ. Εντάξει, και είναι, πιστεύω, ένα ολοκληρωμένο καλό σύστημα DMS. Βέβαια, δεν είναι σαν τις περιφέρειες Πελοποννήσου. Βέβαια, εντάξει, εκεί έχει πολλή δουλειά να γίνει ακόμα. Επίσης, είμαστε στο κομμάτι των διαδραστικών ψηφιακών βιβλίων, όπως είπε και ο κύριος Μπράτης πριν, μπορούμε να το ενώσουμε με τη Reasonable Graph. Αυτά είναι προϊόντα με αυξημένη πραγματικότητα, λοιπόν, που έχεις ένα βιβλίο το οποίο το χρησιμοποιείς και για έντυπο. Και είναι EPUB, όχι flipbook. Δηλαδή δεν είναι e-book, δηλαδή το ξεφυλίζεις μόνο κτλ. Έχει μεγάλη διαφορά το EPUB. Δηλαδή έχεις ένα έντυπο, περνάς από πάνω το κινητό σου και σου γυρνάει το 3D, το αντικείμενο που έχεις περάσει, άμα θες να δημιουργήσεις έτσι μια εμπειρία. Δηλαδή όλα παίζονται στο κομμάτι της εμβύθισης. Δηλαδή πώς ο χρήστης θα έρθει πιο κοντά, πώς θα έχει το εκπαιδευτικό αντικείμενο κλπ. Το έχουμε κάνει και για το DigiCarc και σε συνεργασία, όπως κάναμε και διαδραστικά web portal. Τώρα, για βιβλιοθήκες, όπως η ομάδα μας πάνω στην Κοζάνη, δείξαμε και στο συνέδριο των βιβλιοθηκών. Τώρα, τον επόμενο χρόνο στα Γιάννενα, θα δείξουμε ολοκληρωμένα 2 εφαρμογούλες. Τις έχουμε ήδη έτοιμες. Το ένα είναι το ψηφιακό αναγνωστήριο με τεχνολογίες εκτεταμένης πραγματικότητας, που βάζουμε πάνω, δηλαδή η συγκεκριμένη εφαρμογή αποσκοπεί, όλα αυτά σας λέω με την ομάδα μας στην Κοζάνη, που συμμετέχουμε μέσα σαν εταιρεία στη Μετοχική Σύνδεση του Τεχνοπλαστού, που είναι για την παροχή ψηφιακής πρόσβασης σε σπάνια και μη διαθέσιμα τεκμήρια, δηλαδή τεκμήρια τα οποία δεν μπορεί να τα δείξεις, να τα κάνεις, οπότε δημιουργούμε ένα περιβάλλον, ένα αναγνωστήριο, το οποίο βασίζεται σε XR τεχνολογία, αφορά τα MetaQuest 3, και εδώ έχει σημασία το τι επιλέγεις. Τα MetaQuest είναι γυαλιά τα οποία είναι της τάξης των 300-500 ευρώ. Άλλο τώρα να λες ότι χρησιμοποιώ έτσι, και άλλο να πας τώρα και να πεις ότι χρησιμοποιώ HoloLens της Microsoft, που θέλεις 2.000-2.500 για να αγοράσεις το ζευγάρι τα γυαλιά. Δηλαδή, ακόμα και το τι επιλέγεις και το πώς πας έχει πολύ μεγάλη σημασία για να μπορέσεις να έχεις μια λύση. Χρησιμοποιούμε εκεί εικονικής εκτεταμένης πραγματικότητας. Νομίζουμε ότι είναι μια εφαρμογή η οποία είναι πολύ καινοτόμα. Είναι καινοτόμα, όχι το νομίζουμε. Και έχουμε επίσης και ένα Virtual Library Assistant, την οποία την έχουμε έτοιμη. Ήδη τώρα την βάζουμε και σε κάποιες βιβλιοθήκες εκεί στη Βόρεια Ελλάδα. Επαυξημένης πραγματικότητας πάλι, που διευκολύνει την πλοήγηση και την αναζήτηση στον χώρο της βιβλιοθήκης, προσφέροντας διαδραστικές οδηγίες για την έβρεση βιβλίων, αιθουσών, συλλογών κτλ. Σκοπός μας είναι με microservices να έχουμε το δέσιμο των δικών μας ψηφιακών εφαρμογών σε ορισμένους τομείς με το Reasonable Graph, για να δίνουμε ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό οικοσύστημα. Και πάλι να επαναλάβω, παρόλο που εταιρεία έχω και
οι πωλήσεις μας ενδιαφέρουν. Δεν είναι πανάκια η πληροφορική και το digital transformation. Αυτό που γίνεται τώρα, να το δούμε, να δούμε πού θα καταλήξει. Πρέπει πρώτα να ετοιμάσεις πίσω το backend που λέμε και μετά να πας μπροστά προσεκτικά. Αυτά και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παπαπαναγιώτου. Ωραία. Προχωράμε στην επόμενη παρουσίαση με τίτλο «Η ψηφιακή